Πάρα πολύ αθώα και ευτυχώς όλοι λειτουργούσαν πολύ προστατευτικά απέναντί μου. Δεν υπήρχαν άνθρωποι που πήγαν να μου βάλουν τρικλοποδιές σε μικρή ηλικία. Αργότερα άρχισαν αυτά. Ήμουνα σε ένα ταξί διαρκώς για να πηγαίνω από τη μία δουλειά στην άλλη, γιατί ακόμη δεν οδηγούσα τότε. Και κάποια στιγμή καθόμουν εξοντωμένη, γιατί σε εκείνο το ταξί πια κοιμόμουν, έτρωγα. Όλα μέσα στο ταξί γινόντουσαν. Και πόσα λεφτά έχεις δώσει στο ταξί? Αυτό είναι μια πονεμένη ιστορία. Γιατί είχα και ένα συγκεκριμένο ταξί μετά από κάποια φάση πια για να με πηγαίνει από εδώ και από εκεί και να αισθάνομαι και λίγο άνετα. Και θυμάμαι ότι ήμασταν στον Καρέα, διασχίζαμε τον Καρέα. Και όπως ερχόντουσαν τα αυτοκίνητα από το αντίθετο ρεύμα, έλεγα τώρα ναι, φεύγει ένα αυτοκίνητο. Και ερχόταν και μας χτύπαγε κατά πάνω μου. Και πήγαινα στο νοσοκομείο, όχι κάτι σοβαρό, αλλά για 10-15 μερούλες λίγο να ξεκουραστώ. Ίσμα έχω και στον έρωτα. Άμα μου μπει ένας άντρας στο μυαλό, δεν υπάρχει περίπτωση να μην καταφέρω να είμαι μαζί του. Μ' αρέσει που είναι αποφασιστική. Να σας πω κάτι. Ναι. Ανατρίχιας τώρα. Αν κλείσεις τα μάτια σου, μιλάει σαν την Άννα Παναγιωτοπούλου. Έχει την βραχνάδα. Έχει το τέτοιο το γρέζι. Ναι. Α, γιατί η Ζέτα πέρασε και μια ίωση φέτος το χειμώνα. Μπορεί, δεν ξέρω. Ίσως Αλλά- πήγε ίωση. Όχι, Παναγία μου. Πέρασε ίωση, ναι. Και Εμένα μ' έκανε η αρέσει, φωνή είναι της. πολύ σεξιστιακή η φωνή της. Μ' αρέσει. Καλά, είναι ωραία γυναίκα. Εμένα δεν μου αρέσει σημαίνει. Και να λέει, πέρα. Για και με το έχει αμάξι. αυτοπεποίθηση. Αν μου αρέσει ένας άντρας, θα τον έχω. Αυτό Τελείως. δεν Έχει κάνει έχει και ξαναπεί ποτέ. ψυχανάλυση. Ναι, αλλά τι τώρα μ' αρέσει σχέση ένα έχει άντρα. αυτό? Τώρα είναι. Τη μισή ζωή τη την έφαγε με τον Ρέμο, την άλλη και μισή τι με πάει τον. να πει? Αυτούς θέλησε. Με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη. Χατζηγιάννη. Τι πάει να πει? Έλα Γιώργο, τώρα σταμάτα να πειράζει το Θέμη. Πάντως με το αμάξι, όντως παιδιά, η Ζέτα και το ταξί της λέγαμε πάρε Χριστιανή μου δίπλωμα. Πάρε, θα γλιτώσει Που ήταν λεφτά. τόσο Δεν κουρασμένη μπορώ, και είπε δεν μπορώ. καλύτερα Είχε πώς ένα θα μόνιμο ζάσω, ταξί που την πήγαινε παντού, όλα της τα λεφτά. Ο Λιάκας γελάει για άλλο λόγο, δεν είναι Πάντως αυτό που λες. για μένα είναι η καλύτερη παρουσιάστρια. Εγώ Και εμένα μου μου αρέσει αρέσει. πολύ να τη βλέπω, να μιλάει. Λοιπόν, να εγώ στηρίζεται θέλω να το σα λόγο. δώσω, Μ' διαβάζω αρέσει σε πάρα διάφορα. πολύ. Δεν έχω πληροφόρηση Και εγώ εσωτερική, θα την διαβάζω. έλεγα. Αλλά διαβάζω Δηλαδή, αν διάφορα ήμουν περιοδικά. άντρας, πολύ θα μου άρεσε η Ζέτα. Και εμάς μας αρέσει που είμαστε άντρες. Λοιπόν, διαβάζω σε πολλά περιοδικά ότι είναι πρώτον πυλών. Ότι έρχεται στον Στην Αντένα. Αντένα. Αλήθεια, Και διαβάζω μακάρι. ότι θα κάνει σύριαλ και θα κάνει και show. Μουσικοπαιδευτικό Μακάρι. σοου. Ρε Ζέτα. Ναι. Της πάει ο Σύλληψης Αντένα. του Πολύ κυρίου της πάει. Καλημέρης. Νομίζω Έλα, ο Αντένα Ζετούλα. πάει περισσότερο, ρε παιδί. Είναι Βρετζονή. Έλα, έτσι με Νόμιζα, τις ειδικές Μακάρι, μακάρι να έρθει στον Αντένα του. Να έρθει, δεν ξέρω αν θα είμαστε εμείς. Μακάρι να είναι στον Αντένα του χρόνου.